Ξέρω πάρα πολύ καλά πως αυτό το βίντεο παίζει να μην το δει κανείς. Κυριολεκτικά μπορεί να δει μόνο ο κολλητός μου, ξέρω, η οικογένειά μου, κανείς. Αλλά κυριολεκτικά, σήμερα όλη μέρα έβλεπα διάφορους YouTubers όπως Λουκανικόπιτα, Pictures, το Δυρόπιτα δηλαδή, ναι, το δεύτερο του κανάλι. Έβλεπα άλλους τέλος πάντων, Καρπούζι, τα πάντα όλα. Και για να δω τι γίνεται με τον Τέοστη, Χρυσή ASMR και αυτά. Ξέρω το πιάσα το κομμάτι του Τέοστη πάρα πολύ αργά. Άρεσε αρκετά. Αλλά τι να κάνουμε. Μικρός είμαι. Δεν είμαι τόσο πολύ. Δεν ήξερα καν ποιος είναι πολύ ο Τέοστη. Απλά οι συμμαθητές μου λέγανε ο Λίγδας έβγαλε βίντεο, ο Λίγδας το ένα, ο Λίγδας το άλλο. Και εγώ νόμιζα πως έτσι το λέγανε και στο YouTube, ας πούμε. Δεν τον είχα ψάξει ποτέ, δεν με ενδιέφερε. Αλλά άρχισα να. Είδα τέλος πάντων του Λουκανικόπιτα, Παύλα Τυρόπιτα, ένα βίντεο. Και με έβαλε τέλος πάντων να το σκεφτώ. Το σκέφτηκα. Και μετά, επειδή δεν μπορούσα απλά να κάθομαι να βλέπω YouTubers και ξέρω απλά να πιστεύω αυτό που έχουν δίκιο, αλλά δεν το ξέρω εγώ. Το ψάξα και λίγο μόνος μου και μέσα σε κυριολεκτικά 10 δευτερόλεπτα το ίδιο το AI, αυτό που θα έκανε μηνύσεις, γιατί τα ψάξα και αυτά. Και όλα αυτά, γιατί τον λέγανε Λίγδα για το ένα και το άλλο. Κοιτάξτε. Το παρελθόν του YouTuber Τέος γνωστού και ως Λίγδα. Είναι γνωστός ως Λίγδας. Και έλεγε σε άλλους πως επειδή τον είπαν Λίγδα θα τους κάνει κάτι συκοφαντικές, κάτι δεν ξέρω τι ήταν αυτά, αλλά θα τους έκανε μήνυση. Ορίστε. Εντάξει, αυτά οκ. Αυτά τα ξέρουμε ούτως ή άλλως. Το ίδιο το AI τα ξέρει αυτά. Τι να πω. Δηλαδή.